Ζήτω οι δυνάμεις καταδρομών. Προσώ. Μετά από μια περίοδο 3 μηνών σκληρής εκπαίδευσης, οι νέοι καταδρομείς της 2011 ΒΙΤΕΣΟ φόρεσαν τον τιμημένο πράσινο μπερέ. Η συγκινητική τελετή έγινε παρουσία των οικογενειών των νέων πρασινοσκούφιτων. Άρχισε με την ημερήσια διαταγή από το διοικητή των καταδρομών ταξίαρχο Γιάνγκο Γιάνγκου και πραγματοποιήθηκε στη διοίκηση καταδρομών στο στρατόπεδο Στέγιος Μαυρομάτης στο Σταυροβούνι, παρουσία του Υπουργού Άμυνας. Εισήλθατε και πλέον επίσημα στην ένδοξη οικογένεια των καταδρομέων, η οποία προσέφερε σε όλους τους αγώνες της πατρίδας αγών και στρατοαίμα της στο βωμό της ελευθερίας. Οι επιλογικές διαδικασίες που λάβατε μέρος ήσαν απόλυτα αξιοκρατικές και σύμφωνες με τις διαταγές των προϊσταμένων και τις αρχές των καταδρομών, ώστε να επιλέγονται οι καλύτεροι χωρίς διακρίσεις. Ο Δημήτρης Ηλιάδης συνεχάρει τον διοικητή των καταδρομών, τον διοικητή του Κέντρου Εκπαίδευσης και τους εκπαιδευτές αξιωματικούς και υπαξιωματικούς για την άρτια και υψηλού επίπεδου εκπαίδευση που παρέχουν στους νέους καταδρομείς. Απευθυνόμενος στους νέους πρασινοσκούφιδες, ο Υπουργός Άμυνας επισήμανε ότι η επιδίωξη του Υπουργείου Άμυνας είναι να καταστεί η Εθνική Φρουρά ένας σύγχρονος και ευέλικτος στρατός ευρωπαϊκών προδιαγραφών, ικανός να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά τις προκλήσεις των καιρών και να υπερασπιστεί την ελευθερία της πατρίδας και την αξιοπρέπεια του λαού μας, ως αξιόμαχη και αξιόπιστη αποτρεπτική δύναμη. Τόνισε μάλιστα ότι σε αυτόν τον αγώνα οι νέοι καταδρομείς έχουν σημαντικό ρόλο να διαδραματίσουν, εκφράζοντας την πεποίθηση ότι θα φανούν αντάξει της εμπιστοσύνης του. Κάλεσε μάλιστα τους νέους καταδρομείς να αφοσιωθούν στην αποστολή τους και να επαντρώσουν επάξια τις μοίρες καταδρομών της Εθνικής Φρουράς. Ο Υπουργός Άμυνας επεσήμανε επίσης ότι στην προσπάθεια αυτή η Κύπρος δεν είναι μόνη και εξήρε την προσφορά της Ελλάδας, η οποία, όπως είπε, κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες είναι πάντα ο σταθερός και ανιδιοτελής συμπαραστάτης της ανεξαρτησίας, της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Με την ολοκλήρωση της τελετής παρουσιάστηκαν ασκήσεις ακριβίας. Μεταξύ άλλων, οι νέοι πρασινοσκούφιδες πραγματοποίησαν ταχεία καταρρίχηση στον πύργο με τη μέθοδο ράπελ. Η καταρρίχηση αυτή προσωμιάζει την κάθοδο από καχώνη πλαγιά και επιτρέπει την ταχεία καταρρίχηση του προσωπικού. Ταχεία κάθοδο με τη μέθοδο φάστρο. Στην δεξιά πλευρά του πύργου θα παρακολουθήσετε την ταχεία κάθοδο ομάδας καταδρομέων από εξέδρα που προσωμιάζει πόρτα ελικοπτέρου με τη μέθοδο φάστρο. Αλλά και ανάποδη καταρρίχηση. Με τη μέθοδο αυτή είναι δυνατή προσέγγιση στόχων με ασφάλεια. Είναι μέθοδος που χρησιμοποιείται κυρίως σε αγώνα εντός κατοικημένων τόπων για εκκαθάριση ψηλών κτηρίων από μια αναμενόμενη κατεύθυνση. Διέλευση εμποδίων τοποθετημένα σε ευθεία διάταξη και σε διαδρομή 100 μέτρων. Τα εμπόδια, τη διέλευση των οποίων παρακολουθείτε, προσομοιάζουν ανάλογα εμπόδια που θα κληθεί ο καταδρομέας να διέλθει στο πεδίο της μάχης. Ο χρόνος διελεύσεως του πρώτου εμποδίου δεν συνυπολογίζεται στο συνολικό χρόνο διελεύσεως του ΣΥΕ. Ο τολμονικά, το οποίο αναγράφεται από αυτού, είναι η φιλοσοφία της εκπαίδευσής μας, η οποία απαιτεί αυτοπεποίθηση, σκληρή εκπαίδευση, εμπειρία και εμπιστοσύνη στον εκπαιδευτή αρχηγό. Ζήτω οι δυνάμεις καταδρομών. Προσώ.